καρδιά μου πιάσε. Ωραίο. Μόνο αυτά τα είχαμε για να βγάλουμε όνομα. Αποσιωθήκαμε στα γουρνιά. Κέρασε για τα καλωρίσκια. What's your name? Philippe. Where are you going? Abrantos. And you stay there? Yes. You live there? You live at Amorgos? Amorgos. 1 month? In Orea. Still in Amorgos, Isoi in Orea. Where are you from? Galia. Galia? Ne. Thank you. Montpellier. Thank you.
Γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Βλέπετε εκείνο το μοναστήρι στη φωτογραφία? Ναι. Αυτό είναι ένα μοναστήρι 15 χιλιόμετρα από την Ιερουσαλήμ, του 5ου αιώνα, σε ελληνοορθόδοξο μοναστήρι. Mm-hmm. Ονομασία τότε το μοναστήρι της Παναγίας Χοτζεβά. Χοτζεβά το απονύμιο, την περιοχή. Μέσα του 8ου αιώνα, δύσκολα χρόνια με τους Άραβες, εισβάλλουν στην περιοχή τους Αγίους Τόπους, αγιάζουν, καταστρέφουν οι μοναστήρια, οι μοναχοί της Μονής που πάλι παράδοση για να σωθούν και οι ζωές τους και δει η εικόνα που είχαν της Παναγίας, με πλοιάριο της εποχής φεύγουν. Έλληνες, Ελλάδα, επιλέγουν Ελλάδα, δύσκολο ταξίδι. Παράδοση λέει ότι γύρω σε 780 το πλοιάριο τους έρχεται εδώ, στην Αμοργό. Βλέπουν το τοπίο εδώ στην Αμοργό, τους θυμίζει πολύ το τοπίο στη Μονή Χοτζεβά. Τρομερό. Αν δούμε το βράχο, ναι, είναι παρόμοιο. Το βλέπουν σαν σημάδι, δύσκολο ταξίδι, εξαντλημένοι οι προμήθειες, όλα μαζί σαν πακέτο, τερματίζουν το ταξίδι τους εδώ, γύρω στο 780. Οι αμοργίνοι τους βοηθάνε, ορθόδοξος λαός, και την εικόνα δηλαδή, να την αποθέσουν σε μια παλιά εκκλησία εδώ στη χώρα, στο κάστρο από πίσω. Στη χώρα είναι? Ήτανε. Τώρα που είναι? Χρόνια, εδώ δεν υπήρχε τίποτα. Απλά είδαν το τοπίο, τερματίζουν το ταξίδι τους εδώ. Τους αγκαλιάζουν οι αμοργίνοι, τους παρέχουν βοήθεια να μείνουν στη χώρα. Την εικόνα να την βάλουν σε εκκλησία, παλιά εκκλησία την Παναγία την Κυρελεούσα, τώρα είναι πάνω στο ναό. Εδώ πλέον. Και γύρω στο 812 ιδρύεται εδώ από τους ντόπιους το μοναστήρι της Παναγίας Χοζοβιώτισσας, Χοζεβά, το πολύ μεγάλο. Ναι, ναι, ναι. Ήρθε η εικόνα από εκεί. Μικρό βέβαια στην αρχή. Δύσκολο, και όμως αυτό που κάναμε για τότε ήταν θαύμα. Και έρχεται πλέον η εικόνα στο καινούριο του χώρο και τελειοποιείται έτσι στη μορφή που το βλέπουμε πιο μεγάλο. Το 1888, 240 χρόνια μετά. Και πάλι είναι επιτέλους. Δηλαδή χτίστηκε ένα κομμάτι, ο ναός, κάποιες κοιλότητες φυσικές, κελιά πρώτα. Σταματήσανε. Έτσι, αυτό μπορούσαν να κάνουν τότε, αυτό κάνανε. Περνούσαν τα χρόνια. Μοναχισμός αυξανόταν. Πολλοί μοναχοί σε σπηλιές, σε σκηταριά. 1888 λέει παράδοση, αυτοκράτορα στο Βυζάντιο ήταν ο Κομνηνός ο Αλέξιος, ο πρώτος. Χτίζει το μοναστήρι στην Πάτμο του Ιωάννου Θεολόγου. Η Πάτμη του ζήτησε να βοηθήσει εδώ. Τι ξέρουν ότι οι αυτοκράτορες τότε διαθέταν τη δύναμη τα χρήματα να θέλανε. Και εκείνος βοήθησε. Στην ουσία τι έκανε, επέκτηνε το μοναστήρι προς την δύση, προς την δεξιά πλευρά από εκεί, με πολλούς ορόφους και πολλά κελιά, να μαζέψει όλους αυτούς τους μοναχούς μέσα και όχι έξω. Καστρομονάστηρο, προστασία, πειρατεία τότε, δύσκολα χρόνια. Όπως και στην Πάτμο, καστρομονάστηρο του Ιωάννου Θεολόγου και αδελφά μοναστήρια. Εκεί έχτισε το 1888, εδώ τελειοποιούσε έτσι. Αν δείτε εδώ σε μια τομογραφία που έχει, που έχουν κάνει ο Κορές ένας αρχιτέκτης. Αλλά είμαστε εδώ τώρα, στο Φονταρίκι. Έχει πολλούς χώρους. Ναι, είναι τεράστια. Πολλούς μοναχούς παλιά, εντάξει τώρα είναι δύο πατέρες που τα τελευταία χρόνια ζουν μέσα. Ενεργό μοναστήρι βέβαια, αλλά δυστυχώς με λίγους. Ναι. Γιατί δεν έρχονται πια? Ενώ είναι εντυπωσιακό μοναστήρι, ωραίο, είναι δύσκολο μοναστήρι. Είναι δύσκολο. Ναι. Δηλαδή η δυσκολία το να ανεβαίνεις και τα σκαλιά μέσα. Δεν είναι μόνο ότι ανέβηκες και μέσα είναι ευθύνη. Και μέσα είναι. Ναι, άμα είσαι μεγάλος, ναι. Πολύς τουρισμός. Μοναχός λέει ότι θέλω ησυχία, δεν θέλω 600 άτομα το καλοκαίρι. Σωστό. Ακολουθείς με τις 4 το πρωί και μετά να έχω τον νου μου και κόσμο και δουλειές, μαγειρέματα, ξεκούραση, προσοχή. Κάπου έχει χαθεί, ξέρεις το τέτοιο και φεύγουν. Κάποιες φορές έρχονται, έχει μόνο τους αρέσει, με το που ξεκινάει η σεζόν φεύγουν. Mm-hmm. Σωστό, σωστό, σωστό. Εκείνοι είναι αμοριανοί, είχαν ένα, και μια φωτογραφία με τους πατέρες στο 73. Εδώ. Είναι φωτογραφία, ναι. Είναι δύο απάνω τότε έφηβοι. Ναι, ναι, ναι. Είναι αμοριανοί, είναι ακόμα μέσα στο μαστήρα, είναι το μητάριδες. Και η Χοτζεβά, στην κορύφωση του λέει 16ο αιώνα προς 17ο είχε εγγεγραμμένους 100 μοναχούς, 20 χωράγανε σε αυτό το μοναστήρι, οι υπόλοιποι συμμετόχοι που δημιουργηθήκαν στο νησί αλλά και εκτός. Σάμο, Αστυπάλαια, Κάλυμνο, Κρήτη, Ρόδο, Σαντορίνη, Νάξο. Τα περισσότερα έχουν χαθεί βέβαια, γιατί ξέρεις, άμα αφήνεις κάποια μέρη, στα διεκδικούν, τα παίρνουν άλλοι. Τη Σάμμο μόνο έχει κρατήσει, η Παναγία της Πηγανής, στο Πυθαγόριο. Εντάξει, περιουσία χωράφια, ξέρω εγώ, αμπέλια και τέτοια, Σαντορίνη, Ιω, Αμοργό έχει αρκετά. Μια εκκλησία στην Άξο, Παναγία Κρυπτομάτα, στις Μέλανες, ακόμα ανήκει στη Βόνη. Βέβαια την προσέχουν οι ανθρωπικοί, έτσι, οι ντόπιοι.
αλλά σαν περιουσιακό στοιχείο ανήκει στην Παναγία, εδώ στην Κοζοβιώτισσα. Εδώ στην Αμοργό 3 μετόχια το μεγαλύτερο είναι στη χώρα, η μεταμόρφωση ο Τύρος, μεγάλος χώρος, με εκκλησία, με κελιά, με κουζίνες, με χωράφια, τέλεια. Άδειο βέβαια, δυστυχώς. Στην Λαγκάδα πάνω στο βουνό Ιωάννης Θεολόγος, ωραίος ναός Βυζαντινός, απίστευτος, αλλά και αυτό άδειο. Άγιος Γιώργος Βαλσαμίτης, είναι ένα μοναστήριο 4 χιλιόμετρα προς τα νότια. Εκεί μένει ένας ιερομόναχος τα τελευταία χρόνια. Δυστυχώς όμως θέλουν χέρια. Βοηθάμε εμείς το καλοκαίρι με τον τουρισμό και το χειμώνα σε δουλειές τώρα, αποκατάσταση της μόνης, εγώ δημιουργίες κάποιων καινούριων χώρων και αυτά. Δύσκολος χώρος να δουλέψεις εδώ. Ναι. Αλλά... Μπράβο σας όμως, μπράβο σας. Να το βάψεις, ξέρω εγώ, που χρειάζεται. Πέφτει βράχος, κάνει ζημιά, να το φτιάξεις, ξέρω εγώ. Πέφτει, ναι. Πώς δεν πέφτει. Θέλουν να κάνουν το θέμα της Παναγίας, δεν έχουν ακουμπήσει άνθρωπο. Τον 9ο αιώνα που έχει πληρωθεί. Πέφτουν, αλλά δεν έχει ακουμπήσει άνθρωπο. Καθημερινά μαζεύουν πέτρες. Τέτοιες μικρότερες, ξέρω εγώ, ενίοτε θα πέσουν ένα κάποια διαστήματα, ένα δύο χρόνια, ξέρω εγώ, μεγάλοι όγκοι να κάνουν ζημιές. Ανάλογα που θα πέσει, ξέρω εγώ, στο κτίριο, την τελευταία ζημιά ήταν η σκάλα. Που ανέβηκα την εξωτερική. Γι' αυτό φάνηκε λίγο πιο σύγχρονη. Θα στη δείξω τι γινόταν. Φάνηκε λίγο πιο τελευταία, πιο σύγχρονη φάνηκε. Όταν τελειώσει το μοναστήρι δεν υπήρχαν τα εξωτερικά. Αυτά είναι τα τελευταία, το χρώμα. Ναι. Οι δύο κολόνες, οι αντιρρίδες που του βαστάνε απ' έξω και τα εξωτερικά. Είναι τα τελευταία 140 χρόνια, δεν υπήρχαν. Δηλαδή παλιά ανοίγαν το πορτάκι αυτό που μπήκατε, με ξύλινη σκάλα να βάλεις, να βγάλεις όποιον θέλεις, να τη μαζεύσεις, κλείνεις, καστρομονάστερο προστασία. Και έπαιξε ρόλο σαφώς, πειρατεία, δεν έχει αναφερθεί πολύ με στη Μονή. Ενετοκρατία μετέπειτα, τουρκοκρατία. Δεν έχει βέβαια. Δεν ενοχλούσαν οι πειρατές ή κάναν απόπειρα και τους αποθούσαν. Καταρχήν δεν φαινότανε. Δηλαδή ότι κάνανε θα τα κάνανε στο λιμάνι, άντε μέχρι τη χώρα. Η χώρα γι' αυτό την επιλέξανε να είναι πιο πάνω. Ναι, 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 ναι. Και ήταν και αυτή σαν κάστρο, είναι λίγο σαν κάστρο. Ναι, είχε την ίδια. Γενικά οι κυκλαδίτικες χώρες αυτό είναι ψηλά και με προστασία από φορτέτσες. Πολλά χρόνια. Ναι. Αυτά λέγαμε γιατί και στην Άξο είχε πάλι. Και η χώρα της, μπράβο, και στην Πάθμο. Και στην Πάτμο. Πάντω έτσι είναι παντού. Και στην Πάτμο. Ναι, και στην Πάτμο. Δύσκολα χρόνια, εντάξει. Ναι, ναι. Στο φόβο τώρα, ξέρω εγώ. Βέβαια, βέβαια. Και να σε εμπιστέψουν, να σε σφάξουν. Δηλαδή δεν είχαν αυτοί ούτε ερώτηση και όσοι, δηλαδή άμα ήταν το μοναστήρι, δεν του ένοιαζε. Άμα... Κοίτα, απλά από επί τουρκοκρατία έχει αναφερθεί ότι το μοναστήρι έπαιξε ρόλο στο ότι πλήρωνε κάθε μήνα στον εκάστοτε, ξέρω εγώ, σουλτάνο, τι ήταν, ξέρω εγώ, να μην πειράξουν ανθρώπου, ξέρω εγώ, και να είναι τα πράγματα ίσια. Αν του έδινε τον παξίση, αν του έδινε κάθε μήνα. Τον πεζαχτά, Δεν πειράζανε. Δεν έχει αναφερθεί δηλαδή η περίπτωση. Ναι. Ναι. Ξέρω ότι ήταν δύσκολο το να έρθει κάποιο τώρα με είναι μπαρωμένο εδώ και. Πώ να μπει, τι να. Ναι, τρομερά. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα, παιδιά, να είστε καλά.
τι κανάρι. Τις κακές ώρες και στιγμές, μην νομίζεις. Για πες Κωνσταντίνε. Ναι. Τι κάνεις. Καλά. Τι, σε βρήκαμε στο μοναστήρι το πρωί. Ναι, εκεί μένεις. Τι κάνεις εκεί, εκεί μένεις. Εδώ και ένα χρόνο, ναι. Ναι, από πού είσαι. Είμαι από την Αθήνα, αλλά ζούσα Παρίσι εδώ και 12 χρόνια. Α, γι' αυτό είσαι και την προφορά. Ναι. Μάλιστα. Και, σ' αρέσει. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Τέλεια. Και τώρα που πας. Τώρα πάω στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Σούπερ μαρσέ. Σούπερ μαρσέ. Σούπερ μαρσέ. Après je vais continuer pour le monastère. Και πας να πάρεις για γάτες. Ναι. Εσύ τους βάζεις την τροφή κάτω που βρήκαμε. Ναι, και ο καθένας μας. Μπράβο, τέλεια. Ναι, ναι. Και τι έχεις σπουδάσει, τι έκανες στο Παρίσι. Παριζιέν, le Parisien. Δούλευα σε μια εταιρεία καλλιτικών. Α, μάλιστα. Στη Λογάλα. Τέλεια. Χαρήκαμε που σε γνωρίσαμε. Thank you.
Thank you.
hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Ότι η πιο φτωχιά οικογένεια που είχε τότε είμαστε εμείς. Γιατί ο πατέρας μου κάμανε 13 παιδιά, δίδυμα, εγώ είμαι δίδυμος με έναν άλλο, δύο κορίτσα, ένα κορίτσα, ένα αυτά πεθάνε από πίνα. Εμείς λοιπόν μόλις βγάλαμε το σχολείο, εγώ δεν το βγάλα. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι σαν πία. Έφυγα 14-13 από εδώ, πήγα με τα ξόδικα εκεί κάτι καραβάτια εδώ για να κάνω υπηρεσία. Να μην πας κάρω στο εξωτερικό και ήμουνα δυστυχισμένοι. Τα κορίτσια τα στείλαν υπερέτηνες. Εμείς λοιπόν έπρεπε να συλλατισμάνα του λεφτά για να παντρευτούν οι αδερφές. Καλά δεν ήταν καλόνες, αν ήταν τίποτε σκυλόψαρα δεν τα παίρνε κανένα. Αλλά ευτυχώς ήταν ωραίες και παντρευτήκαν. Σκυλόψαρα. Και γύρισα εγώ στο Κουκονίσι τότε, γύρισα. Έφυγα από εδώ 13 χρονών. Πήγα, με πιάσανε, πήγα στρατιώτης και μετά ξανά πήγα. Και γύρισα 27. Πόπο. Αδέρφηκα να ξαναπώ. Πώς ήτανε τότε το Κουφονήσι? Είχε σπίτια, πώς ήτανε? Πού να αξιώνει ο Θεός άνθρωπος. Τίποτα, το φανάρι βάλαμε το φαΐ για να κρυώνει. Να βγει το νερό. Νερό, είχαμε ένα πηγάδι. Πω. Αλμύρι. Πόσοι κάτοικοι δηλαδή είχε τότε? Είχε πολλά παιδιά. Α. Λίγοι κάτοικοι, πολλά παιδιά. 60 παιδιά. Α. Εντάξει τώρα. Έχω μια φωτογραφία πάνω στο πρακτορείο. 60 παιδιά είμαι εγώ μέσα. Να ξεχωρίζω τα όλα. Ναι. Τα παντουχάτσα μας. Ωραία φωτογραφία. Την έχω εκεί, δεν την βγάλω ποτέ. Παίρνωσε, ζούσα. Παιδιά είχαν. Πώς διάολο τα κάναν τα παιδιά, ξέρω. Τι δυνάμεις είχαν, αφού δεν είχαν να φάνε. Έλα μου, ντε. Γεννούσαν εδώ. Ναι, δυνατές. Μες στα σπίτια. Τώρα, άμα δεν κάνουν κεσαρική, δε. Τώρα το σκέφτεσαι, γιατί άμα κάνεις 5 παιδιά, δεν σε 100.000. Βέβαια. Κεσαρική. Εσύ τώρα μιλάς, γράφουμε. Μα τώρα ένα δεν το έχουν όλοι οι γονείς και το μεγαλώνουν και χαδεμένα. Έτσι, μπαμπακόπολα. Έχω 8 δισέγγωνα και 10 έγγωνα. Να σας ζήσουνε. Έχουμε ένα δισέγγωνα το οποίο το έχουμε εδώ στο σπίτι μας. Έτσι μείνεται η έγγωνα μου. Και έχει 1.000.000 παιχνίδια. Και εμείς δεν είχαμε ούτε κούκλα. Έτσι. Μας είχαν σαλιγκάρια. Για αγριόχειρη. Αλλάξαν τα χρόνια. Αλλάξαν. Για καλό πως το βλέπετε εσείς που ξέρετε? Κακό. Για κακό. Δεν χρειάζονται τόσα πολλά τα παιδιά. Ναι. Μα δεν κάνουν και παιδιά τώρα. Ναι. Έχει λιγοστέψει ο στρατός. Ισχύει. Και για πείτε μας μετά, γυρίσατε εδώ στα 27. 27 πήρα μια λάντα. Ναι. Γιατί δεν είχε μόλο. Κάτσε ρε φίλε, γράφω. Δεν είχε μόλο εδώ. Προβλήτα. Και πρέπει να πας με την βάρκα πάνω να βγάλεις τον κόσμο. Τα ίδια κάνανε και στη Μύκονο, ναι. Όταν γύρισα εγώ λοιπόν από το εξωτερικό, είπαμε σε έναν κάσαρο, έναν παλιοκάραβο, ένα. Να μου πεις, καλά τι υπήρχαν και αυτά. Και είπα από τον Πειραιά, 12 ώρες, 13 ώρες, 14, να. Και είναι ούτε βάρκα πάνω. Και πάω στην Αμοργό. Το είπε ναι, στην παλιά. Τονούσα στην παλιά, Αμοργό, στην παλιά. Πάμε, τον πιάνει ο καιρός, πάω σε ένα μοργό, δεν είχα κάτω. Αφού δεν ήρθε κανένα τα μάγουλα. Και ορκίστηκα και είχαμε μια λάντα και τα έχω από τότε, τα πήρα όλα. Ο Άγιος Γιώργης με βοήθησε, γιατί έχουμε τον Άγιο Γιώργη. Δόξα σου ο Θεός, είχαμε. Χαΐρι έχω κάνει. Μπράβο. Άρα δουλεύω. Χαΐρι. Μπορείς να δουλέψεις ή κλέφτης θα είσαι ή προδότης ή λοποδίτης. Εγώ τα έκανα με τα χέρια του. Δόξα να έχει ο Αγίος. Σωστό. Έχω 4 παιδιά.
Τέλος πάντων, κάθε οικογένεια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Οικογενειακά. Είναι εντάξει, δεν είναι εύκολο. Ναι, δεν χρειάζεται. Ο γιος μου είναι καταστημένος καλά. Δούλεψε το παιδί από μικρό, 10 χρονών τότε. Και ο Πασκάλης του βάλει άρρωση. Καλημέρα. Ένα καλό εδώ δεν έχει πατήσει. Εξάρρωστο. Στυλό. Άρρωστος δεν είπαμε. Δόξα να έχει ο Θεός. Μάλιστα. Καλά είμαι. Είμαι καλά. Είμαι γερό, δουλεύω. Τώρα, αντιζηλίες υπάρχουν. Εντάξει. Έχει άνθρωπο που τον άκουσα με τα αυτιά μου. Λέει να πεθάνει να πάει στον διάολο εγώ. Γιατί του παίρνουν το ψωμί από τα χέρια του που να σαπίσει και να μην ξαναγράφεται. Τα γράφω. Να σαπίσει. Ακούσει, να πεθάνω λίγο. Γιατί? Γιατί του τρώνε το ψωμί του. Σιγά μου, δεν υπάρχει ψωμί για όλους. Τι είναι αυτή η κυρία. Εξόδος μας λέει, καλημέρα. Καλημέρα. Πού είναι αυτό το καλιά. Για πείτε. Το χρήμα του σύφαε. Αυτούς που δεν είχαν ξαναδεί φράγκο στα χέρια του. Έτσι. Πού πάει ο άνθρωπος αυτό. Ναι. Δεν είναι καλά. Αρχίζει το καμπιέρα τώρα. Πώς σας λένε. Πράσινος. Πράσινος. Το μικρό. Πώς. Κώστας. Παρατσούκλι είναι το πράσινος. Όχι. Επίδε το. Παρατσούκλι ποιο είναι. Ο Χάρος. Χάρος. Θεός φυλάξει. Έχει εφαρτήσει ο Χάρος. Το παρατσούκλι του αυτού ήταν Χάρος. Παλιά. Όταν κάνανε πολλά παιδιά οι γονείς, τα δίνανε στους νονούς το όνομα. Αυτό λοιπόν είχε χάσει ένα παιδί τότε και με έβγαλε Κωνσταντίνον Ηλία. Μουριανός. Αυτός ήταν ο καλύτερος καπετάνιος. Χάρος με το όνομα. Δεκρής. Και γιατί το λέγανε Χάρο όμως. Γιατί ήταν μαύρος. Και εδώ ζείτε όλα τα χρόνια. Όχι, ταξίδεψα 10 χρόνια στο εξωτερικό με τα καράβια. Και μετά ήρθα την άραξα εδώ, είχαμε 3-4-5 καΐτια. Σαρεύατε. Τα παιδιά μου, το πρακτορείο, το έχει η κόρη μου. Τα χειρομία, όλα τα. Μεγάλες οικογένειες, μεγάλα βάσανα. Μικρές οικογένειες, μικρά βάσανα. Ναι, ναι. Και τώρα εδώ τι κάνετε στο λιμάνι. Εγώ είμαι πράκτορας καβοδέτης στα πάντα. Α, μάλιστα. Άξιος. Λιμενικό έχει. Λιμενικό. Είχε, η Φία. Τώρα είναι το λιμενικό εδώ γιατί φυλάει εκείνα τα... Τι είναι αυτά εκεί, τι είναι. Τι είναι. Κάει και ένα γιο. 45 μέτρα. Ω, και εκεί βρήκε να πέσει, να βουλιάξει. Επίτηδες. Καλά, εδώ βρήκε που είναι καθαρά και ωραία. Τα καθαρά. Αστυνομία έχει. Μάλιστα. Α, βλέπω εδώ που χτίζουν πολύ. Yeah. Χτίζουν πολύ εδώ. Σχέτη Μύκονο. Σχέτη Μύκονο, ναι. Ναι, είναι. Αυτό είπαμε. Μικρογραφία. Μικρογραφία της Μύκονο. Θάλασσα. Απέναντι. Ναι. Κάτι θάλασσα. Χτίζουν πολύ. Πολύ. Αυτό μας έκανε εντύπωση. Πολύ. Και ακόμα. Και ακόμα. Oh, λέμε μέχρι του χρόνου θα έχουν όλη την πλαγιά που βλέπουμε εδώ την έχουν χτίσει όλοι. Λεφτάδες. Εκατομμύρια. Ξένοι, ε. Η Δούτισσα. Ο Κόκαλη. Όλοι αυτοί οι βρωμιάριδες που ήρθαν σε εμάς, ναι, ναι. Ήρθαν εδώ τώρα. Ναι, έτσι. Σας εγκαμίσαν. Το ξεκολλιάσαν το νησί, το κάνανε. Εμάς θα μας ξεκολλιάσουν. Ναι. Κρίμα, δυστυχώς. Το να γαμίσεις είναι καλά. Το να ξεκολλιάσεις είναι καλά. Καλό. Εμάς μας ξεκολλιάσαν. Ναι. Και ακόμα. Παίρνουν τα φυσκοτά τους. Εγώ από αυτό δεν παίρνω φράγκο. Κανείς δεν μπαίνει από τους φράγκο, μην νομίζεις. Μόνο τα σούπερ μάρκετ αν πάρουνε. Μεσαίους ανθρώπους, ναι. Φτωχούς ανθρώπους. Να παραμείνω όπως... Θυμάσαι που τα λέγω όσο πηγαίναμε για το γάλα. Ναι, από εκεί. Που ήτανε... Από εκεί είναι καλή περιοχή το γάλα, είναι από τις καλές περιοχές από εκεί. Έχουνε πάει όλοι εκεί, ε. Από εκεί. Πρώτα κοράσαν όλο. Α, δεν στα παφάνηκε. Το πορί είναι πουλημένο όλο. Το πορί, μπράβο το χωριό, ναι, το πορί. Ε. Στόπα, δεν θύμισε κανάλια. Ένας άνθρωπος υπάρχει εκεί. Πήρε 300 στρέμματα και έκτισε 4 σπιτάλια. Αυτός άνθρωπος. Οι άλλοι κάνουν μονάδες. Θα πεθάνουν. Ω.
Ρεζινάδικο είναι αυτό που ήταν πάνω και μόνο. Ρεζινάδικο. Μου βάζει μόνο εσύ, μόνο σου. Δεν έχει άλλο. Τώρα έτσι όπως πάει, ναι. Πολιτεία θα γίνει, όχι απλά. Μόλις το ρίσι του... το δίνει ακριβά το πετρέλαιο και άλλο κάνουν αυτοί. Πετρέλαιο που βάζουν, πού βάζουν πετρέλαιο. Θέρμανσης. Και την καλαμάκι. Γιατί δεν είναι ακριβά πετρέλαιο θέρμανση, δηλαδή είναι για αυτό το πόλεμο, μόνο με κοντίσιον είναι. Έρχεται καρεμπάντιο, κοντιτεύει για αυτό σε πάνω. Μάλιστα. Οκ. Ο πουλούν το θέρμανση, ελέγχο. Ναι, ο. Σκατά. Πόση μόνη είναι η κατοική τώρα, είναι το μόνα. Καμιά τρακοφαριά. Αλλά δεν είναι. Εγώ μένω μέσα στη μέση του χωριού και για να δεις άνθρωπο πρέπει ή να πάει να ψουνίσει ή κάπου με του δόντι να πάει. Τα ίδια και με εμάς στη Μύκονο, έτσι είναι. Γενάρη, Φλεβάρη, έτσι είναι. Αυτό δεν βλέπεις, μόνο γάτες βλέπεις. Και αν. Και αν. Και Αμοργό πήγαμε χάλια, δεν μας άρεσε καθόλου. Αμοργό είχε μόνο γάτες, πράγμα γάτες. Πέρα από τη χώρα, πέρα από τη χώρα, στα Αμοργού, και πήγαμε στο μοναστήρι που ανεβήκαμε και κάναμε, τίποτα άλλο. Αμοργιανή. Γνώμη για την Αμοργό. Έχετε πάει. Όλα να... Σαν την Ικαριά μου φάνηκε εμένα, έτσι, είναι αργή αυτή εκεί. Καταδρόμη. Ναι, νάτα. Δεν στα παγώ, φανήκανε. Είναι κομμουνιστές. Είναι κομμούνια και εκεί. Εγώ είχα κάνει με τον Τρικαμινά, τον Κουρέα, τον Αποστόλη. Τον ξέρουμε τον Τρικαμινά πάντως, ναι, έχουμε τέτοιο παρατσούκλι. Είχαμε κάνει στρατιώτες μαζί σε σειρά. Ναι, ναι, τον Αποστόλη, τον Κουρέα, που είναι το παρατσούκλι του ήτανε.
Καλημέρα! Τι κάνετε? Τραβάτε βίντεο, ε! Ναι! Ωραίοι! Πού πάτε, το στρώνετε? Ναι. Α, είναι μικρό? Ναι, θηλυκό είναι? Αρσενικό. Αρσενικό? Ναι. Α, το δαγκόνι όλο. Μπα, εγώ έτσι παίζει από